Στην προσπάθεια για υγιή μαλλιά και ένα δυναμικό τριχωτό κεφαλής, πολλοί καταφεύγουμε σε διάφορα προϊόντα περιποίησης και θεραπείες. Ωστόσο, η φύση συχνά κρατά το κλειδί για να αξιοποιήσουμε το πραγματικό δυναμικό των μαλλιών μας. Το δεντρολίβανο, ένα αρωματικό βότανο με μακρά ιστορία στη βοτανοθεραπεία, έχει αναδειχθεί ως μια πολλά υποσχόμενη φυσική λύση για την ανάπτυξη των μαλλιών. Με τις μοναδικές του ιδιότητες, πλούσιο σε αντιοξυδωτικά και αιθέρια έλαια, μπορεί να ενισχύσει τους θύλακες της τρίχας, να βελτιώσει την υγεία του τριχωτού της κεφαλής και να καταπολεμήσει την τριχόπτωση. Δείτε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος και ανακαλύψτε πώς το δεντρολίβανο μπορεί να ενισχύσει την ανάπτυξη των μαλλιών. Μάθετε τους μηχανισμούς δράσης του, τις εφαρμογές του και τις προφυλάξεις που πρέπει να γνωρίζετε. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Δεντρολίβανο. Ένα βοτανικό υπερόπλο για την υγεία των μαλλιών. Το δεντρολίβανο είναι ένας αϊθαλής θάμνος που προέρχεται από την περιοχή της Μεσογείου. Τα φύλλα του και το αιθέριο έλαιό του έχουν χρησιμοποιηθεί επί αιώνες στην παραδοσιακή ιατρική και τη μαγειρική. Τα πιθανά ωφέλη του για την υγεία των μαλλιών αποδίδονται στη μοναδική σύνθεσή του, πλούσια σε βιοδραστικές ενώσεις όπως 1. Αντιοξυδωτικά. Το δεντρολίβανο είναι γεμάτο ροσμαρινικό και καρνοσικό οξύ που προστατεύουν τους θύλακες της τρίχας από τη φθορά λόγω ελεύθερων ριζών. Αυτές οι ασταθείς ενώσεις μπορούν να συμβάλλουν στην τριχόπτωση και την προώρη γύρανση των μαλλιών, καθιστώντας τα αντιοξυδωτικά απαραίτητα για τη διατήρηση της υγείας των μαλλιών. 2. Αιθέρια έλαια. Το αιθέριο έλαιο του δεντρολίβανου περιέχει κινεόλι, καμφένιο και βορνεόλι, γνωστές για τις αντιφλεγμονώδεις, αντιμικροβιακές και διαγερτικές ιδιότητές τους. Αυτές οι δράσεις μπορούν να προάγουν την υγεία του τριχωτού, να μειώσουν τη φλεγμονή και ενδεχομένως να τονώσουν την ανάπτυξη των μαλλιών. 3. Άλλες ευεργετικές ενώσεις. Το δεντρολίβανο περιέχει επίσης ουρσολικό και καφεϊκό οξύ που έχουν μελετηθεί για τα πιθανά ωφέλη τους στην τριχοφυΐα και την υγεία του τριχωτού της κεφαλής. Η επιστημονική προσέγγιση στο δεντρολίβανο και την τριχοφυΐα. Η έρευνα σχετικά με το δεντρολίβανο και την ανάπτυξη των μαλλιών βρίσκεται ακόμα σε εξέλιξη, αλλά αρκετές μελέτες έχουν αναδείξει ενθαρρυντικά αποτελέσματα. 1. Ενίσχυση της κυκλοφορίας του αίματος. Το αιθέριο έλαιο δεντρολίβανου, όταν εφαρμόζεται με μασάζ στο τριχωτό της κεφαλής, μπορεί να βελτιώσει τη ροή του αίματος στους θύλακες των τριχών. Αυτή η αύξηση της κυκλοφορίας βοηθά στην τροφοδοσία των θυλάκων με απαραίτητα θρεπτικά συστατικά και οξυγόνο, ενισχύοντας έτσι την υγιή ανάπτυξη των μαλλιών. 2. Αντιφλεγμονώδη ωφέλη. Οι αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες του δεντρολίβανου μπορεί να συμβάλλουν στη μείωση της φλεγμονής του τριχωτού της κεφαλής, ένας σημαντικός παράγοντας που συνδέεται με την τριχόπτωση. Η διατήρηση ενός υγιούς τριχωτού αποτελεί καθοριστικό παράγοντα για τη βέλτιστη ανάπτυξη των μαλλιών. 3. Αναστολή του DHT. Ορισμένες έρευνες δείχνουν ότι το εκχύλισμα δεντρολίβανου μπορεί να επηρεάσει τη δράση της 5α αναγωγάσης, ενός ενζύμου που μετατρέπει την τεστοστερόνη σε διϊδροτεστοστερόνη DHT, μια ορμόνη που έχει συσχετιστεί με την ανδρογενετική αλοπαικία τόσο στους άνδρες όσο και στις γυναίκες. Πώς να ενσωματώσετε το δεντρολίβανο στη ρουτίνα περιποίησης των μαλλιών. Το δεντρολίβανο είναι ένα φυσικό συστατικό με πολλές ευεργετικές ιδιότητες για τα μαλλιά. Δείτε πώς μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε αποτελεσματικά. 1. Μασάζ με έλαιο δεντρολίβανου. Αναμίξτε λίγες σταγόνες αιθέριου ελαίου δεντρολίβανου με ένα λάδι βάσης όπως καρύδα ή χοχόμπα. Κάντε απαλό μασάζ στο τριχωτό της κεφαλής για λίγα λεπτά. Αφήστε το για 30 λεπτά ή όλο το βράδυ πριν το λούσιμο. Επαναλάβετε 2 με 3 φορές την εβδομάδα για καλύτερα αποτελέσματα. 2. Δεντρολίβανο σε σαμπού και conditioner. Προσθέστε λίγες σταγόνες αιθέριου ελαίου δεντρολίβανου στο σαμπού ή το conditioner σας. Χρησιμοποιήστε τα όπως συνήθως, κάνοντας απαλό μασάζ στο τριχωτό κατά το λούσιμο. 3. Ξεύγαλμα μαλλιών
με δεντρολίβανο. Βράστε λίγα φρέσκα ή αποξηραμένα κλαδάκια δεντρολίβανου σε ζεστό νερό για 10-15 λεπτά. Αφήστε το μείγμα να κρυώσει και σουρώστε το. Χρησιμοποιήστε το ως τελικό ξεύγαλμα μετά το σαμπού και το conditioner. 4. Δεντρολίβανο στη διατροφή. Ενσωματώστε φρέσκο ή αποξηραμένο δεντρολίβανο στη μαγειρική σας για εσωτερική ενίσχυση της υγείας των μαλλιών. Σημαντικές προφυλάξεις πριν τη χρήση του δεντρολίβανου. 1. Ασφάλεια αιθέριων ελαιών. Το αιθέριο έλαιο δεντρολίβανου πρέπει πάντα να αραιώνεται με ένα λάδι βάσης όπως λάδι καρύδας ή χοχόμπα πριν την εφαρμογή στο δέρμα ή το τριχωτό της κεφαλής. Η άμεση χρήση αδιάλειτου ελαίου μπορεί να προκαλέσει ερεθισμό. 2. Εγκυμοσύνη και θυλασμός. Εάν είστε έγκυος ή θυλάζετε, καλό είναι να συμβουλευτείτε έναν ειδικό πριν χρησιμοποιήσετε αιθέριο έλαιο δεντρολίβανου ή καταναλώσετε μεγάλες ποσότητες του βοτάνου στη διατροφή σας. 3. Πιθανές αλλεργίες. Ορισμένοι άνθρωποι ενδέχεται να εμφανίσουν αλλεργική αντίδραση στο δεντρολίβανο. Για ασφάλεια, δοκιμάστε πρώτα ένα τεστ ευαισθησίας σε μικρή περιοχή του δέρματος πριν το χρησιμοποιήσετε ευρέως. Και πριν δείτε τη συνέχεια, μια φιλική υπενθύμηση για τα προνόμια του καναλιού, όσες και όσοι ενδιαφέρεστε. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποια από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω. Και επειδή στο κανάλι μας υπάρχουν κι άλλα βίντεο σχετικά με το θέμα που μόλις ασχοληθήκαμε, σας προτείνω να δείτε μερικά. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται από κάτω στην περιγραφή.